Γεια σας φίλοι του YouTube, πρώτο βίντεο από μένα, είμαι καινούριο στο YouTuber. Πιστεύω ότι θα σας αρέσω. Ναι, τώρα θα παίξουμε Hero Zero, είναι ένα διάσημο παιχνίδι με 14 εκατομμυρίους παίχτες. Πάμε να μπούμε στο Tier 7. Έχω ένα lag, περιμένετε. Το έχω αρχίσει το παιχνίδι πιο παλιά, οπότε θα σας είναι λίγο καινούριο. Για όσοι δεν παίζετε, θα σας το εξηγήσω. Δηλαδή, ναι, θα σας εξηγήσω όσοι δεν το παίζουν το παιχνίδι. Αλλά γιατί να δείτε το βίντεο αφού δεν το ξέρετε. Δεν πειράζει, πάμε να το δούμε. Θα κάνω και άλλα βίντεο, απλώς αυτό θα είναι το πρώτο μου. Θα βάλω και για άλλα παιχνίδια. Κάποιος μου comment αν θέλετε να παίξω τίποτα που να είναι browser παιχνίδι λόγω υπολογιστή και γενικώς ό,τι σας αρέσει. Δεν έχω ένα lag. Θα μπούμε κατευθείαν στο παίχτη μου. Είμαι Bad Killer 02. Οι δεξιότητες μου 1170, 2000 και 2000. Είμαι 161 επίπεδο και έχω 2 βοήθειες 30 και τους άλλους 2 ένα και ένα. Μικρή δεν τους παίζω, όπως τους έχω. Έχω 34.000 τα γατάκια. Θα τους γράψω να πούνε ένα γεια. Επειδή είμαι καινούργιος στα μάτια αυτά. Εδώ θα τους γράψουμε πείτε για κάνω βίντεο. Σας δείξω τη δική μου αποστολές από την αρχή. Οι δικές αποστολές πήρες από τα 15 level. Εδώ είναι που υπολύσει. Έχω νικήσει και την κανονική και την ειδική. Στο τι κρύβουν, ποιο το σχέδιο, τα πάντα κάτω από το νερό, τη λάμπη εκεί πέρα, εντελώς δεν αισθανμένο, όχι από αυτή τη γη και έχω μείνει κολλήσει από την αλήθεια εδώ. Δεν μπορώ να το νικήσω. Μονομαχίες μου. Θα πάμε να κάνουμε μία. Θα κάνουμε στο μέση. Έχω 9 δώρα τις 119.000 λεφτά. Τώρα η τρομάδα θα σας το δείξει στο δεύτερο επεισόδιο. Εδώ οι αποστολές μου στο Hollywood. Κάτω να σας το δείξω όλες. Θα τις ξέρετε, αλλά δεν πειράζει. Έχει ο Θεός. Περιμένετε. Εδώ είναι η πρώτη, η δεύτερη, η τρίτη, η τέταρτη, η πέμπτη, η έκτη, η έβδομη, η όγδοη, η ένατη, η δέκατη και η ενδέκατη που είμαι τώρα. Εδώ αγοράζετε πράγματα. Εγώ έχω αγοράσει αυτά. Εδώ πουλάτε. Εδώ κάνετε προπονήσεις. Εγώ έχω κάνει πολλές προπονήσεις. Εδώ την εργασία βάζετε όσο θέλετε και βάζετε τα λεφτά. Σχετικά τώρα, εγώ βάζω τα 25, λόγω δεν βάζω λεφτά και βάζω δεκάρια. Βάζω μόνο, αντί βγάλω μόνο τώρα. Τι άλλο σας δείξω, λίστα κατάταξης. Είμαι 133 και είμαι εδώ. Στην ομάδα είμαστε top 4. Ναι, top 4 στα γατάκια. Και στην επέκταση. Τώρα θα δείτε τουρνουά, γατάκια. Εγώ είμαι 127 θέση με 287.258 εμπειρία. TP έχω 2.202 και TP ομάδες είμαστε 62. Τι άλλο σας δείξω. Θα σας δείξω λίγο την ομάδα. Εδώ είμαστε 230 level μέσω επίπεδο, 136 νίκες, 44 ήττες, 180 ομαδικές μάχες.
Τι να σας πω, 70 συμμορίες νικήθηκαν, χάσαμε, πολεμήσαμε 139, 5 τρόπαια, έχουμε 585 donuts και 68 εκατομμύρια, 806.110. Εδώ αγοράζεις donuts. Εδώ βλέπεις το όνειρά σου. Εδώ, αυτό θα σας αρέσει, μπορείτε να το αντιγράψετε αν είστε στο tier 7. Θα σας αφήσω λίγο να το διαβάσετε. Αν θέλετε μπορείτε να το σταματήσετε το βίντεο για να το διαβάσετε, είναι αστείο. Εγώ αυτό θα έκανα. Η ομάδα μου. Και εδώ γράφουνε, η ομάδα κοιμάται. Εδώ στο επόμενο βίντεο, όπως σας είπα, θα κάνω ή για την ομάδα μου ή για κανένα καινούριο πράγμα. Έχουμε στην ομάδα μας το καλύτερο παίχτη και σε επίπεδο και σε τιμή, συγγνώμη, αλλά και σε επίπεδο. Είμαστε μια παλιά ομάδα. Δεν θα πω ότι είμαστε και για λίγο καιρό και έχουμε φτάσει στο σπηλά. Έχω λίγα μαύρα πράγματα, έως πάρα πολύ. 25 καταρισχυτικά. Εδώ έχω νικήσει ο καταφέρει 268 αποστολές, 874. Έχω κάνει αυτά. Πάρτε κάτι λέει τα παιδιά. Κάτσε κιλιάσα. Κάνουμε επίθεση μέσω ταινίας που εσείς στο tier 7 ξέρω ποια είναι. Στους μπλουμπριδόνες που είναι top 1, δεν κάνω λάθος. Και εδώ στη συμμορία μου κάνει μια επίθεση, χάσαμε, δεν πειράζει. Έχει ο Θεός. Τι άλλο θα σας πω. Θα σας δείξω λίγο στο επόμενο βίντεο, όπως σας είπα, το λέω για να το καταλάβετε, αλλά δεν θέλω να σας ενοχλήσω. Τέλος πάντων, θα φτιάξω και άλλα για παιχνίδι, θα φτιάξω και Cat Mario και τέτοια. Το Cat Mario απλώς είναι μια παιχνίδι που έχει, είναι troll παιχνίδι, θα το κάνω άλλα πιο μετά. Οι σημειώσεις μας, ναι, άσχετο είναι αυτά, εντάξει. Περιγραφή μόνο ενήλικες, αλλά εγώ δεν είμαι ενήλικας. Ναι. Για να σας δείξω. Περιμένουμε σε 4 λεπτά. Θα κάνουμε επίθεση. Αυτά τα λέμε στο επόμενο βίντεο. Γεια σας.